Εδώ είμαι εγώ, έλα. Έλα από πίσω. Είναι το λαπτηρί. Όχι. Εντάξει. Δεν πειράζει, άστο. Σε 3, 2, 1. Go! Πάμε, ωραία. Ωραία. Πάμε, το τελείωσες. Πάμε, Λίνα. Πάμε, ωραία, χαλάρωσε. Να περνάει το πιγκούνι, να περνάει, πάμε. Ένα κλικ πιο ψηλά. Πάμε. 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 Πάμε, Λίνα. 5, 6. Πάμε. Μπράβο, Λίνα, έφυγες. 1 και 3. 1, 2, 3, 4. Για ξεσκόνησε με λίγο. 6. Να σου πω. Για δες από πίσω, έχω ροζ. Thanks. Άλλο ένα. Ωραία. Δεν φαίνεται καλά. 1,47, εντάξει. Πάμε, 1,49, πάμε. Μπράβο, μικρή. Πάμε. Πάμε, Λίνα. 26, 27, 28, 29, άλλο ένα. 30. Ωραία, χαλάρωσε. Και στο λόγο, μην το σκέφτηκα. Ό,τι κάνεις, περνάει, δεν το ξανακάνεις. Μου αρέσουν τα ροζ, εντάξει. Έτσι είναι αυτά που δίνει. Πολύ καλά, πάμε! Πάμε, αυτό είναι. Ωραία. Είσαι ακριβώς στα 2 λεπτά και 50 δεύτερα. Πας πολύ καλά. Τέλεια πας. Πάμε. Ωραία, πάμε. Πάμε. Δεν πειράζει, πάμε. Μη στρίγγει. Ωραία, πάμε. Τους παραπονιέται όμως και γιατί δεν το πω. Μετά να μιλάμε πάλι. 54, 56, 57. Ωραία, αυτό είναι. Πάμε, Λίνα. Τίποτα δεν είναι τώρα. Τώρα πάει και κατηγορίζεις Μικρό είναι το τώρα. μάτι σου, Ζένα. Μικρό είναι το μάτι σου. Πάμε. Πάμε, Λίνα. Ωραία. Και είσαι ακριβώς στα 4 λεπτά. Τέλεια πας. Πάμε. Συνέχισε έτσι. Ωραία. 3, 2, 1, πες. 66, 67, Πάμε, αυτό είναι. Ωραία.
σου δίνω 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, μπες, για 5, για 5. 72, 73, έλα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ωραία, πάμε. 76, 74, 75, 76. Ωραία. Αυτό είναι, θέλω να μπαίνεις σε ένα 3 τώρα, πάμε. Σε 5, 4, 3, 2, 1, μπες. 77, 78, Ωραία, πάμε, πάμε, 80. 20 ακόμα, Λίνα. Έλα, πες. Πες τις πόσες που το κάνεις όλα μαζί. 20 πάμε, ναι. Πάμε. Μπορείς να μου βγάλεις 4-4, αυτό θέλω, τίποτα άλλο. Πάμε. Είσαι στα 5 και 40. Πάμε, είσαι πιο μπροστά από τα αγόρια. Είσαι πιο μπροστά από τα αγόρια, μπες. 1, 2, 3, 4, 5. Αυτό είναι, ωραία. 15 μόνο. 15. Είσαι στα 6 λεπτά. 6 λεπτά φλάτισε, πάμε. Άνα 3 πεντάρια, πάμε! Έλα. Σήκω, έλα. 1, 2, 3, 4, 5. Μπράβο, Λίνα. Έλα ρε, 10 ακόμα έχεις. 2 πεντάρια και έφυγες, πάμε! Έλα, ξεκίνα, έλα. Πάμε. Πάμε! 1, 2, 3, Πάμε! 4, 5. Ωραία. Πάμε, τελευταίο είναι, τελευταίο πεντάρι, έλα. Είσαι στα 6 και 40. Τελευταίο πεντάρια και έφυγες. Μπράβο, Λίνα, μπράβο. Εδώ σκέφτεσαι καθόλου, πάμε! 1, 2, 3, 4. Πάμε. Τελευταίο, τελευταίο, κάντο, κάντο. Ωραία. Εδώ, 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 εδώ. Πάμε. Πάμε! Μπράβο, μικρή. Ωραία, αυτό το παλμό θέλω. Συνέχισε έτσι. Πάμε. Στις στέρνες το βάρος. Πάμε, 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 πάμε. Πάμε, πάμε. Στα 42, πάμε! 4. Όπως σε βολεύει, Πάμε, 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 πάμε. όπως σε βολεύει. Εδώ σκέφτεσαι, πάμε! 55. Πετάς, πετάς! Πετάστε! Πάμε! Πάμε, ωραία, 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 ωραία. Πάμε, Μανολίνα. Πάμε, για Πάμε. Πάμε, Ελίνα. 80. Μανολίνα, πάμε, 4. Πάμε, πάμε, πάμε. Βγάλτα και τα 10 και τα 100, πάμε. 95, έλα, συνέχισε. 58, 59, 100. Ωραία. Μπράβο, Λίνα. Έχεις ακόμα 2,5 λεπτά ακριβώς.
Και άλλα 100. Πάμε. Άλλα 2,5 λεπτά. Αυτό το έχεις, πάμε. Το έχεις άλλο. Πάμε. Σίγουρα τώρα, πάμε. 25 στο Ωραία, ωραία. 1,40. Έλα, τελείωσε το, έλα. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Πάμε. Μπράβο, Λίνα, μπράβο. Ένα και 10 ακόμα. Μία ανάσα και ξεκίνα, μία ανάσα και ξεκίνα. Πάμε. 1 λεπτό. Πάμε, Λίνα. Πάμε ρε. 30, έλα.